Καλή σας μέρα! Καλημέρα σε όλους και όλες εσάς που μαθαίνετε ελληνικά και γι' αυτό παρακολουθείτε μεταξύ άλλων και αυτό το κανάλι. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα μέρος του σώματος. Έχουμε μιλήσει και σε άλλα βίντεο. Ήρθε η σειρά να μιλήσουμε για δάχτυλα. Το δάχτυλο, το ξέρετε, δάχτυλα έχουν οι άνθρωποι, δάχτυλα έχουν και τα ζώα. Δάχτυλα έχουμε στα χέρια, αλλά και στα πόδια. Στα δάχτυλα φοράμε δαχτυλίδια για ομορφιά και παλιότερα, όταν έραβαν κυρίως με τα χέρια, χρησιμοποιούσαν δαχτυλίθρες για να προστατεύουν τα δάχτυλά τους, τις άκρες των δακτύλων τους, τα ακροδάκτυλά τους. Αν θέλετε να μάθετε περισσότερες λέξεις και περισσότερες εκφράσεις που συνδέονται με τα δάχτυλα, ακολουθήστε με. Εκφράσεις με τα δάχτυλα. Όταν θέλω να πω ότι κάποιοι είναι πολύ λίγοι, μπορώ να πω ότι μετριούνται στα δάκτυλα του ενός χεριού. Ένα χέρι, 5 δάχτυλα, πολύ λίγοι. Είναι σχηματικό αυτό. Για παράδειγμα, χθες στη συνάντηση τελικά ήμασταν, τι να σου πω, στα δάχτυλα του ενός χεριού μπορούσες να μας μετρήσεις. Δεύτερη έκφραση, όλα τα δάχτυλα δεν είναι ίδια. Βλέπω τα δάχτυλα και λέω μικρό, μεγάλο, πιο μεγάλο, διαφορετικό. Δεν είναι ίδια. Το χρησιμοποιούμε αυτή την έκφραση όταν θέλουμε να πούμε ότι δεν είναι ίδιοι όλοι οι άνθρωποι, δεν είναι ίδια όλα τα πράγματα. Όταν θέλουμε να μιλήσουμε δηλαδή για την διαφορετικότητα σαν μια φυσιολογική κατάσταση της ζωής. Τι πράγματα μπορώ να κάνω με τα δάχτυλά μου? Με τα δάχτυλά μου πιάνω κάτι, για παράδειγμα. Μπορώ να βάλω το δάχτυλό μου κάπου, για παράδειγμα βάζω το δάχτυλο στο αυτί μου ή στη μύτη. Τα παιδιά πολλές φορές βάζουν το δάχτυλο στη μύτη. Βάζω το δάχτυλό μου όμως κάπου μεταφορικά, σημαίνει επεμβαίνω, παρεμβαίνω, χωρίς να είναι δικιά μου δουλειά ή επειδή θέλω τα πράγματα να γίνουν έτσι όπως τα θέλω εγώ. Για παράδειγμα, τελικά θα γίνει αυτή η γιορτή, αφού είχαμε πει ότι δεν θα γίνει. Νομίζω ότι η Μαρία έβαλε το δαχτυλάκι της. Κάτι έκανε και τελικά θα γίνει αυτή η γιορτή. Μπορείτε να κρυφτείτε πίσω από το δάχτυλό σας? Το δάχτυλο? Όχι μάλλον, Οπότε όταν λέμε ότι κάποιος κρύβεται πίσω από το δάχτυλό του, εννοούμε ότι προσπαθεί να κρυφτεί, προσπαθεί να μην γίνει γνωστό ότι αυτός είναι πίσω από μια υπόθεση, αλλά τελικά δεν τα καταφέρνει και πολύ, Μην κρύβεσαι πίσω από το δάχτυλό σου, έλα, πες την αλήθεια. Τα δάχτυλά μας μπορούμε να τα κουνήσουμε, αλλά αν πούμε για κάποιον ότι δεν κουνάει ούτε το μικρό του δαχτυλάκι, σημαίνει ότι δεν κάνει τίποτε. Αυτό είναι πολύ εύκολο για μένα. Μπορώ να το κάνω χωρίς να κουνήσω το μικρό μου δαχτυλάκι. Χωρίς να κάνω τίποτε. Μαγικό. Κάναμε τη μετακόμιση οι δυο μας. Αυτή δεν βοήθησε καθόλου. Ούτε το μικρό της δαχτυλάκι δεν κούνησε. Αλλά αν πω ότι κουνάω το δάχτυλό μου σε κάποιον, σκεφτείτε σε ποια περίπτωση έχετε δει μια τέτοια εικόνα. Κάποιος να κουνάει το δάχτυλό του. Συνήθως όταν κάποιος θέλει να μας πει ότι κάτι δεν κάναμε σωστά, ότι δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό, ότι είμαστε λάθος. Οπότε μπορώ να πω, μη μου κουνάς το δάχτυλο, δεν είσαι και καλύτερος από μένα. Μη μου κουνάς το δάχτυλο, μη μου υποδεικνύεις, μη μου λες ότι εγώ δεν έκανα κάτι σωστά. Πάλι με το μικρό δάχτυλο έχουμε μία έκφραση.
Δεν τον ή δεν την φτάνεις ούτε στο μικρό του ή στο μικρό της δαχτυλάκι. Το χρησιμοποιούμε για να πούμε ότι αυτός ή αυτή για τους οποίους μιλάμε είναι τόσο καλή, είναι τόσο παραπάνω από εσένα που δεν τίθεται θέμα σύγκρισης. Δεν μπορείς να συγκριθείς με αυτόν ή με αυτή. Μη συγκρίνεσαι με τον Νίκο, αυτός έχει τόσα χρόνια εμπειρία. Εσύ ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι δεν τον φτάνεις. Τόσο καλός είναι. Ο Νίκος που έχει τόση εμπειρία και τα ξέρει όλα τόσο καλά, είναι τόσο καλός στη δουλειά του, προφανώς παίζει τη δουλειά στα δάχτυλά του, τη συγκεκριμένη δουλειά, τη δουλειά του. Παίζω κάτι στα δάχτυλά μου, σημαίνει ότι το ξέρω πολύ καλά. Μάλλον όπως οι ταχυδακτυλουργοί, για παράδειγμα, παίζουν με τόση ευκολία με τα μπαλάκια, που δεν μπορούμε εμείς οι κοινοί θνητοί να το κάνουμε. Δεν ξέρω αν κάποιος ή κάποια από εσάς μπορεί να παίζει με τα μπαλάκια, έτσι, ζογκλερικά. Όπως αυτοί το κάνουν με τόση ευκολία, παίζουν τα μπαλάκια στα δάχτυλά τους, έτσι μπορούμε να πούμε ότι κάποιος παίζει στα δάχτυλά του κάτι, το ξέρει πολύ καλά. Θα ρωτήσω τη Μαρία για τα μαθηματικά. Αυτή παίζει τα μαθηματικά στα δάχτυλά της. Ξέρει πολύ καλά. Τι παίζετε στα δάχτυλά σας εσείς? Υπάρχει κάτι που το ξέρετε πάρα πολύ καλά ή που το κάνετε πάρα πολύ καλά? Μία έκφραση που πιθανόν να υπάρχει και στη γλώσσα σας είναι το γλύφω τα δάχτυλά μου. Γλύφω, όταν βγάζω τη γλώσσα μου και οι σκύλοι αγαπούν τους ανθρώπους και τους ανθρώπους που αγαπούν συνηθίζουν να τους γλύφουν με τη γλώσσα. Γλύφουν. Γλύφω τα δάχτυλά μου σημαίνει, το λέμε όταν κάτι είναι πάρα πολύ νόστιμο. Τι έχουμε σήμερα? Παστίτσιο. Είναι τόσο νόστιμο. Είναι να γλύφεις τα δάχτυλά σου. Πάρα πολύ ωραίο. Αλλά έχουμε και μία έκφραση με το μυρίζω. Μυρίζω τα δάχτυλά μου. Λέμε μυρίζω και τα νύχια μου. Έχουμε την ίδια έκφραση για τα νύχια. Το χρησιμοποιούμε αυτή την έκφραση όταν μας ζητούν μία πληροφορία την οποία λογικά δεν έχουμε. Δεν υπάρχει λόγος να το ξέρουμε εμείς συγκεκριμένα αυτό. Για παράδειγμα, γιατί δεν ήρθε ο Νίκος σήμερα στη δουλειά? Να μυρίσω τα δάχτυλά μου? Δεν μου λένε τίποτα. Δεν ξέρω τι έγινε. Πολλές φορές το λέμε και ειρωνικά. Γιατί δεν ήρθε η Μαρία στη δουλειά? Κάτσε να μυρίσω τα δάχτυλά μου. Κάτσε να δω γιατί δεν ήρθε, αλλά εννοείται ότι αυτό που λέω πίσω από αυτή την έκφραση είναι ότι πού θες να ξέρω, γιατί είμαι εγώ αυτή που πρέπει να την έχω αυτή την πληροφορία? Δεν ξέρω. Μία έκφραση την οποία όταν ήμουν παιδί την άκουγα από τις γιαγιάδες μου, από τη μητέρα μου μετά, από τις θείες, γενικά από τον γυναικείο πληθυσμό, είναι το όποιο δάχτυλο κι αν κόψεις, το ίδιο θα πονέσει. Αυτή την έκφραση την λέγαν οι μαμάδες όλων των εποχών στα παιδιά τους, για να δηλώσουν ότι τα αγαπάνε όλα το ίδιο. Όταν ένα παιδί παραπονιόταν ότι τον αδερφό μου αγαπάς πιο πολύ, την αδερφή μου αγαπάς πιο πολύ, η μητέρα έλεγε «Μα τι λες τώρα, όποιο δάχτυλο κι αν κόψεις, το ίδιο θα πονέσει». Το ίδιο λέω και εγώ στα παιδιά μου. Εσείς? Το δάχτυλο όμως το χρησιμοποιούμε και σαν μονάδα μέτρησης. Ναι, λέμε για παράδειγμα, ωραίο το φόρεμα, αλλά μου είναι μακρύ. Θα το ήθελα 2 δάχτυλα πιο κοντό. 2 δάχτυλα πιο κοντό. Νομίζω είναι 2 πόντι περίπου αυτό. Πρέπει να καθαρίσω το σπίτι. Θεέ μου, 1 δάχτυλο σκόνη έχει πάνω στα έπιπλα. Λίγο δύσκολο. Αχ, βάλε μου 2 δάχτυλα κρασάκι, να πιω να στανιάρω. Είμαι τόσο κουρασμένη. Να στανιάρω, να ξαναβρω τη δύναμή μου δηλαδή. Δάχτυλο είναι παλιά λέξη. Παλιά ήταν ο, αρσενικό, όχι το, δάχτυλο και δεν είχε χ, αλλά κ.
ήταν ο δάκτυλος. Σήμερα εξακολουθούμε να χρησιμοποιούμε και αυτόν τον τύπο, αλλά παραμένει, όπως και όλες οι περισσότερες μάλλον παλιές λέξεις που έχουν και νεότερη εκδοχή, χρησιμοποιούνται σε πιο παγιωμένες εκφράσεις. Για παράδειγμα, όταν κάποιος υπόγεια παρεμβαίνει, επεμβαίνει σε κάτι και προσπαθεί να δώσει μία συγκεκριμένη τροπή σε μία κατάσταση, λέμε ότι αυτό είναι δάκτυλος. Για παράδειγμα, αυτό δεν ήταν απόφαση της κυβέρνησης, νομίζω ότι είναι ξένος δάκτυλος. Ότι από κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού πίεσαν την κυβέρνηση για να πάρει αυτή την απόφαση. Επίσης, από τον παλιό τύπο έχουμε τη λέξη δακτύλιος, έχουμε το δαχτυλίδι από την καινούργια λέξη, αλλά ο δακτύλιος είναι κάτι που έχει κυκλικό σχήμα, επίσης, αλλά δεν είναι δαχτυλίδι, δεν έχει σχέση με το δάχτυλο. Κρατάμε μόνο το σχήμα. Για παράδειγμα, έχουμε κυκλοφοριακό δακτύλιο. Δακτύλιος έχει ο Κρόνος. Αυτός που γράφει με τα δάκτυλα, δακτυλογραφεί. Παλιά είχαμε τις γραφομηχανές και ήταν πολύ φασαριόζικη η ιστορία αυτή, δακτυλογραφούσαν. Τώρα δακτυλογραφούμε πάλι στο πληκτρολόγιο του υπολογιστή. Η πράξη είναι η δακτυλογράφηση και αυτός που επαγγελματικά το κάνει αυτό είναι δακτυλογράφος. Ο και η δακτυλογράφος. Όταν γίνει κάποιο έγκλημα, η αστυνομία ψάχνει στον χώρο όπου έγινε το έγκλημα για δακτυλικά αποτυπώματα. Αποτύπωμα, τυπώνω, τύπος, τυπογραφία, αφήνω σημάδι. Μάλλον υπάρχουν και άλλα να πει κανείς για το θέμα αυτό. Περιμένω τις δικές σας απαντήσεις στα ερωτήματα που έθεσα. Επίσης, περιμένω τη δικιά σας συνεισφορά στη συζήτηση. Τι θέλετε να πείτε σχετικά με τα δάκτυλα. Θα βάλω κάτω στην περιγραφή του βίντεο και ένα τραγούδι. Θα ήθελα να το ακούσετε και να βρείτε ποια από τις εκφράσεις που ανέφερα αναφέρεται μέσα στο τραγούδι. Ποια υπάρχει. Για να δω, θα τα καταφέρετε. Αυτά μέχρι την επόμενη φορά. Να είστε όλοι και όλες καλά, να περνάτε όμορφα και θα τα ξαναπούμε. Ελπίζω την άλλη εβδομάδα. Τι λέτε. Αυτά λοιπόν. Να είστε καλά. Σας χαιρετώ. Γεια σας.